Στην ουρά εκεί, έλα. Πάρει και αυτήν τώρα. Βάλει την έλευση από πίσω. Πώς θα το παραπώνω ρε. Πώς τι γίνεται ρε. Έχει την γρήγορα πια. Α, μπράβο. Τώρα έγινε δουλειά. Έτσι. Τράβα τώρα. Τράβα και αυτή την τριχιά κόντρα να μην φύγει τη σκάλα. Δεν να φύγει τη σκάλα Μία και έξω τράβα το. Έλα, έλα, έλα. Περίμενε. Θέλω και χειροκρότημα στο τέλος μόλις κατηρία. Όλοι θα ζωμάρες. Και υπεύθυνη δήλωση με τα ονόματα. Να μας κάποιος θα μου το τώρα. Κάνα 50 είναι σίγουρα. Κάνα 50 θα είναι σίγουρα. Είναι ρε. Έλα βγάλ' τώρα το καημένο. Μιλάμε και η πρώτη διάσωση γηδιού. Εδώ είμαστε εμείς εδώ μισή ώρα και. Τότε μπορεί να έχει πάνω από καμιά ώρα. Δεν είναι, είναι την ώρα που ανέβαινα εγώ δεν ήταν. Μέσα να ανέβαινε. Εκεί κάτι που ανέβαινε. Έλα, άντε. Άστρα, κατεβεί και το γάζ κάτω του σκηνή. Άμα φύγει το ζωντανό, θα ψάξει να το βρεις μαλάκα. Ας το έβγαλε μόνο του. Το έβγαλε. Τι μου θα ρε πάλι καρέ. Άστρα, χαρεί τώρα. Άμα δες ξανακριμώ.